Και καθώς διανύουμε την Άνοιξη και οδεύουμε προς το καλοκαίρι, θα συζητήσουμε με τον κύριο Γιώργο Διακομανόλη για ένα σύστημα που βελτιώνει τη ζωή μας, συνεισφέροντας στη διατήρηση των φυσικών πόρων και της βιοποικιλότητας, ενώ αποτρέπει τις αρνητικές επιπτώσεις των πυρκαγιών σε ανθρώπινες ζωές και στις υποδομές. Κύριε Διακομανόλη, καλώς ήρθατε στην εκπομπή μας. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Είναι πολύ ενδιαφέρον το εγχείρημα το οποίο έχετε ξεκινήσει, γιατί προστατεύουμε και τη χλωρίδα και την πανίδα και τα δάση από τις πυρκαγιές. Και πώς γίνεται αυτό με τη βοήθεια της τεχνολογίας? Έχουμε αναπτύξει κάποια συστήματα τα οποία βασίζονται στην τεχνητή νοημοσύνη, ένα μοντέλο μηχανικής μάθησης. Στην περίπτωση του προϊόντος μας, του Bird Protect, που προστατεύει προστατεύει τα πτηνά από πρόσκριση σε ανεμογεννήτριες, αναγνωρίζει τα πτηνά, προβλέπει την πορεία τους, αποτρέπει με κάποιους ήχους την πρόσκρουση με τις ανεμογεννήτριες. Αν όχι, τότε κλείνει τις ανεμογεννήτριες μέχρι να βγουν τα πτηνά από την επικίνδυνη ζώνη. Σε τι απόσταση γίνεται αυτό? Περίπου στα 600 μέτρα αναγνωρίζουμε τα πτηνά με τη χρήση καμερών. Μπορούμε και αρκετά μακρύτερα με τη χρήση ραντάρ. Και στα 400 με 300 περίπου μέτρα, ανάλογα με το πτηνό και το είδος της ανεμογεννήτριας, την κλείνουμε μέχρι να φύγει το πτηνό από την επικίνδυνη ζώνη. Αυτό γίνεται μέσω αλγορίθμου? Η αναγνώριση γίνεται μέσω ενός μοντέλου μηχανικής μάθησης που έχουμε αναπτύξει και έχουμε φτάσει πλέον στο σημείο εξαιρετικά μεγάλης ακρίβειας και στην αναγνώριση και στην παρακολούθηση της πορείας. Έχετε τοποθετήσει ήδη, να φανταστώ, τέτοιου είδους συστήματα στη χώρα? Και στη χώρα και στην Ευρώπη και εκτός Ευρώπης. Είμαστε σε 9 χώρες ως τώρα. Στην Ευρώπη, στην Ιαπωνία, σύντομα στην Νότια Κορέα και προχωράμε σε μεγαλύτερη. Εδώ? Στην Ελλάδα βεβαίως έχουμε εκατοντάδες εγκαταστάσεις από τον Εύρο μέχρι την Κρήτη. Όσο επεκτείνεται η δραστηριότητα των αιωλικών πάρκων, τόσο πιο μεγάλη είναι η ανάγκη για την προστασία της ορνηθοπανίδας. Και εσείς προχωρήσετε μετά ένα βήμα παρακάτω, που σημαίνει προστασία δασών. Ναι, το επόμενο προϊόν που αναπτύξαμε είναι για την προστασία των δασών, είναι η αναγνώριση πυρκαγιάς, αλλά έχουμε αναπτύξει και ένα σύστημα το οποίο είναι εντελώς αυτόνομο, ακόμα και χωρίς τηλεπικοινωνική κάλυψη, λειτουργεί με φωτοβολταϊκά πάνελ και με δορυφορικό ίντερνετ, ώστε να μπορεί κανείς να το αναπτύξει και σε περιοχές πολύ απομακρυσμένες. Σε πόσο χρόνο δίνεται το σήμα? Δίνεται σε εκατοστά του δευτερολέπτου, αμέσως. Και σε τι απόσταση? Το σύστημα των πυρκαγιών λειτουργεί και με θερμικά ραντάρ, τα οποία φτάνουν τα 5 χιλιόμετρα ακτίνα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ. Και με αυτό το